Παναθηναϊκός, τον οποίο η Ελλάδα δηλώνει παρούσα στο ευρωπαϊκό κύπελλο, στέφεται δεύτερη φορά με επιτυχία. Μετά τον ΠΑΟΚ στη Γενέβη, δυστυχώς όμως έχουμε σοβαρά επεισόδια, κάτι που θα έπρεπε να λείπει. Γίνονται απίστευτα πράγματα στον αγωνιστικό χώρο. Επετέλεσαν η φύλακη του Άρη. Υπάρχει τεράστια μάχη, αν είναι δυνατόν. Κοιτάξτε, Θεέ μου. Μα πού είναι η αστυνομία? Γίνονται απίστευτα πράγματα. Φοβάμαι ότι θα θρηνήσουμε νεκρούς, έτσι όπως εξελίσσονται τα πράγματα. Από την πολιορκία που δέχονται οι παίκτες της Έφες Πίλσεν, οι οποίοι βέβαια με τη σειρά τους πέταξαν τα καθίσματα. Δεν ξέρω ποιος έγινε κάποια πρόκληση από την πλευρά των Τούρκων παικτών. Δεν είδα καλά, νομίζω ότι ήταν ο Ρίτσαρτ που προκάλεσε κάποιον από τους οπαδούς του Άρη και μετά ακολούθησε η σύραξη Βασίλη. Πράγματι τραγικές στιγμές. Και αυτό που μας έλεγε ο κύριος Κοτλέπα, που δέχτηκε και αυτός επίθεση, τον χτυπήσαν με ένα ταμπελάκι τον φάουλ, ήταν ότι πρέπει να αποφευθούν αυτά. Δεν πρέπει να γίνει τίποτα τέτοιο μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Δυστυχώς αυτές τις στιγμές θα μαυρώνουν, αν μη τι άλλο, το αθλητικό πνεύμα. Και ας μην ξεχνάμε ότι η Ελλάδα βρίσκεται στον μαύρο